το δίνουμε. Ταραρα, vivo la vida. Ταραρα, vivo la vida. Τα πατάτα, μια καλλιτεχνική συλλογικότητα που φτιαχτήκαμε μέσα στην κρίση, μέσα στην πανδημία, όταν όλα ήταν κλειστά, όταν η τέχνη ήταν σιωπηλή. Κάνουμε μια φορά το μήνα μια πρόβα σε μια γειτονιά. Η τέχνη και ειδικότερα η μουσική μπορεί να ενώσει τους ανθρώπους και να τους ευαισθητοποιήσει.